Λοιπόν, καλησπέρα, χρόνια πολλά. Είστε στο live Instagram του 50 Great Greek Wines. Αμέσως μετά το Πάσχα, σε ένα επεισόδιο υπερπαραγωγή για το Greek Wine Talks. Είναι το νούμερο 3 επεισόδιο. Και θα μιλήσουμε για το ελληνικό κρασί μέσα από τη νέα γενιά. Φυσικά σε ένα τέτοιο θέμα θα μπορούσαμε να έχουμε πάρα πολύ κόσμο, καθότι η νέα γενιά όλο και γίνεται πιο δραστήρια στο ελληνικό κρασί. Για λόγους τεχνικούς προφανώς δεν μπορούμε να έχουμε όλο τον κόσμο. Έχουμε τρεις πολύ σημαντικούς ανθρώπους και θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά, γιατί έχουμε μία ώρα μέχρι να μας κλείσει το Instagram όπως την προηγούμενη φορά. Θα ξεκινήσουμε βόρεια. Σιγά σιγά να μου ανοίξει λίγο εδώ και να βάλουμε στη συζήτησή μας. Τη Χλόη, τη Χατζιβαρίτη, από το κτήμα Χατζιβαρίτη. Χλόη, τέλειο. Τέλειο, το καταφέρομαι. Και εικόνα και ήχο. Ακριβώς, όλα. Φανταστικά. Καλώς ήρθες στο Greek Wine Talks. Καλώς σε βρήκα και σε ευχαριστώ πολύ που με κάλεσες. Χαρά μου, μακάρι να μπορούσαμε να βάλουμε ακόμα περισσότερο κόσμο. Προσπαθούμε να ανοίξουμε τη συζήτηση για το ελληνικό κρασί. Και το θέμα μας το ξέρεις πάρα πολύ καλά. Θα ήθελα να μας πεις λίγα λόγια για τις σπουδές σου και για το ρόλο σου, στον οποίο να μπούμε λίγο στη συζήτηση πώς μπαίνεις δυναμικά στην υνοποίηση. Λοιπόν, εγώ ξεκίνησα κάνοντας σπουδές γεωπονίας στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο στη Θεσσαλονίκη. Από εκεί έφυγα μετά για μεταπτυχιακό στη Γαλλία, που έκανα το Vinifera Euromaster, το οποίο ουσιαστικά είναι ένα διεθνές μεταπτυχιακό. Οπότε ήμουνα Montpellier, Bordeaux. Έκανα ένα εξάμεινο στη Λισαβόνα και μετά έκανα 9 μήνες στο Chateau Margaux που έκανα την πρακτική μου. Και στη συνέχεια. Στην οινολογία, στο κομμάτι οινολογίας. Πάντως, ναι. Στην οινολογία. Και στη συνέχεια δούλεψα στη Γαλλία στο Λόμ Μπαγάλ και στο Chateau Margaux και στη Νέα Ζηλανδία, στην Αργεντινή και στη Χιλή. Και αποφάσισα να γυρίσω τον Ιούλιο του 2017, όπου ουσιαστικά μπήκα στο Ινοπείο με τη λογική του να ακολουθήσω ό,τι ακριβώς γίνεται στο Ινοπείο, σαν είναι ο λόγος, αλλά να έχω και λίγο την επίβλεψη των αμπελιών σιγά σιγά, αλλά παράλληλα να αρχίσω να κάνω και τα δικά μου πειράματα. Και έτσι και έγινε. Θα μας πεις για αυτά τα πειράματα. Νομίζω ένα πολύ εντυπωσιακό βιογραφικό και σίγουρα πολλά, πολλά μίλια. Ναι. Που έχει καλύψει βόρειο και νότιο ημισφαίριο. Μπράβο σε αυτό. Πάμε λίγο σε μια άλλη ερώτηση. Έχεις τυφλή εμπιστοσύνη στους γονείς σου? Νιώθεις συνεχιστής ή επιθυμείς σημαντικές αλλαγές και νοτερισμούς? Πώς το σκέφτεσαι? Όχι, δεν νιώθω τυφλή. Δεν είναι ότι εμπιστοσύνη νιώθω. Εμπιστοσύνη νιώθω στο όραμα που έχουν αυτοί. Απλά δεν θεωρώ ότι έχουμε απαραίτητα το ίδιο όραμα. Mm-hmm. Το οποίο δεν είναι. Το δικό σου όραμα ποιο είναι? Για μένα έχουμε μια διαφορετική άποψη πάνω στο κρασί, η οποία όμως είναι και πάρα πολύ λογική, άμα σκεφτούμε το ότι είμαστε τελείως διαφορετικές γενιές. Οπότε, σαν όραμα, ξεκινώντας ότι ο πατέρας μου ξεκίνησε το 1993 κάνοντας έναν βιολογικό αμπελώνα, το οποίο εμένα σήμερα δίνει το πάτημα να μπορώ να το πάω λίγο πιο πέρα. Και δεν είναι, έχω πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη στους γονείς μου, απλά θεωρώ ότι εγώ ήρθα για να δώσω κάτι καινούριο και για να εξελίξουμε αυτό που ήδη υπάρχει. Τώρα δεν μπορεί να αντισταθώ στην ερώτηση. Το Χλόη, με προσέχεις, θα βγει ποτέ? Δεν μπορούσα να αντισταθώ σε αυτό. Τόσο ανταγωνιστικά δεν θα το πάω. Okay. Να σε ρωτήσω λιγάκι για το ξινόμαυρο. Πώς βλέπεις την πορεία του αυτή τη στιγμή? Πώς βλέπεις, είσαι ευχαριστημένη στο σημείο που έχει φτάσει το ξινόμαυρο και ειδικότερα, αν θέλουμε να το τοποθετήσουμε, και στο κομμάτι της γουμένισσας που είναι ο τόπος σου? Γενικότερα θεωρώ ότι το ξινόμαυρο τα πάει πάρα πολύ καλά. Θεωρώ ότι πάντα τα πήγαινε καλά στην εγχώρια αγορά, απλά πλέον έχει αρχίσει να αποκτά και την αναγνωρισμότητα που του αξίζει στη διεθνή αγορά. Οπότε θεωρώ ότι είμαστε σε ένα πάρα πολύ καλό σημείο και σταδιακά αρχίζουν να βγαίνουν και κάποια παραδείγματα ξινόμαυρου, τα οποία είναι διαφορετικά από αυτό το πολύ παραδοσιακό στυλ, ας πούμε, που έχει ένα pop γουμένισσας. Και αυτό πιστεύω ότι θα βοηθήσει. Το οποίο είναι το λίγο πιο τανικό, είναι το λίγο πιο έντονο, αυτό που θα περάσει από βαρέλι για κάποια χρόνια, αυτό που θα χρειαστεί τη συνοδεία φαγητού κατά βάση κρέατος για να μπορέσει να το απολαύσει, ας πούμε. Τώρα βλέπουμε καινούργια παραδείγματα με πιο ελαφριά κρασιά ή με αφρόδη κτλ. Οπότε θεωρώ ότι δίνουμε καινούργια παραδείγματα και ο κόσμος αρχίζει να καταλαβαίνει ότι όντως μιλάμε για μια πολυδυναμική ποικιλία
η οποία έχει εξαιρετικές δυνατότητες. Οπότε θεωρώ ότι μέχρι εδώ που είμαστε τα πάει πάρα πολύ καλά και όσο περισσότερο δίνουμε προς αυτή την κατεύθυνση μπορεί να τα πάει ακόμα καλύτερα. Η Ηγουμένισσα πόσο πολύ μπορεί να βοηθήσει στην εξέλιξη του Ξινόμαυρου, δεδομένου ότι, για να είμαστε ειλικρινείς, από τις 4 pop είναι η πιο αδύναμη. Είναι όντως η πιο αδύναμη και επίσης δεν είναι και 100% Ξινόμαυρο. Είναι Ξινόμαυρο και Νεγκόσκα. Οπότε εγώ θεωρώ ότι δεν είναι ότι η Ηγουμένισσα είναι το σπίτι του Ξινόμαυρου όπως είναι η Νάουσα. Απλά η Ηγουμένισσα μπορεί να δώσει μια διαφορετική οπτική, μια διαφορετική μορφή του Ξινόμαυρου. Από τη στιγμή που είμαστε περισσότερο σε πεδιάδα, το Ξινόμαυρο στη Ηγουμένισσα είναι λίγο πιο μαλακό, λίγο πιο στρόγγυλο και είναι λίγο πιο ευγενές, θα μπορούσα να το πω. Δεν θα δώσει αυτά τα πολύ δυναμικά κρασιά τα οποία θα μπορέσουμε να τα κρατήσουμε 20-30 χρόνια, όπως γίνεται στην περίπτωση της Νάουσας. Οπότε για μένα ουσιαστικά δίνει μια άλλη μορφή του Ξινόμαυρου αυτό. Έθεσε το θέμα του τερουάρ στη Ηγουμένισσα και δεν θα μπορέσω, θα την πάρω την πάσα. Πόσο καλό είναι το τερουάρ για τις Ηγουμένισσες για το Ξινόμαυρο? Είναι κατάλληλο? Γιατί όταν μιλάς για πεδιάδες, καταλαβαίνω μεγάλες αποδόσεις, πρόβλημα. Ναι, οι μεγάλες αποδόσεις πρέπει οπωσδήποτε να μειώνονται, οπότε μιλάμε σίγουρα για πράσινο τρίγο. Το θέμα της Ηγουμένισσας είναι ότι ενώ κατά βάση η φυλλεριά, ας πούμε, είναι στα 270 μέτρα υψόμετρο. Και μιλάμε περισσότερο για πεδιάδα. Παρ' όλα αυτά, το pop Ηγουμένισσα πηγαίνει μέχρι και στο βουνό. Οπότε υπάρχει μέσα στην ίδια τη ζώνη, υπάρχει μια διαφορετική μορφολογία τοπογραφική, η οποία μπορεί να δώσει και τελείως διαφορετικά αποτελέσματα. Εγώ δηλαδή όταν κάνω αφρόδες, παίρνω από το βουνό, στα 700 μέτρα υψώματα. Όταν κάνω ένα κρασί το οποίο είναι λίγο πιο... θα το αφήσω πολύ καιρό με τα στέμφυλλα, ας πούμε, μπορεί να κάνω ένα συνδυασμό. Okay. Θα έλεγες ότι Γερακώνα και Φιλιδιά είναι περιοχές που είναι πιο πολύ ξινομαυριστές, δεν είναι για περιοχές για ξινόμαυρο? Ξινόμαυρο και Νεγκόσκα. Ναι. Ξινόμαυρο και Νεγκόσκα. Πες μας λιγάκι τη δικιά σου άποψη. Νεγκόσκα. Εγώ την Νεγκόσκα την αγαπώ. Και εγώ την αγαπώ, αλλά κάνε μου τη σύγκριση, σε παρακαλώ πολύ, ως προς χρώμα, φρούτο, τανίνες και οξύτα με το Ξινόμαυρο. Λοιπόν, η Νεγκόσκα έχει πολύ, σαν σταφύλι, έχει πολύ μεγαλύτερη ρόγα από αυτή που έχει το Ξινόμαυρο. Οπότε μιλάμε, έχει πάρα πολύ χοντρή φλούδα, γι' αυτό μας δίνει και πολύ περισσότερο χρώμα. Έχει δημιουργηθεί μια λάθος εντύπωση ότι στο blend Ξινόμαυρο Νεγκόσκα η Νεγκόσκα ηρεμεί τις τανίνες, το οποίο δεν είναι αλήθεια, διότι είναι μια πολύ τανική ποικιλία, η οποία όμως έχει πολύ μεγάλη ρόγα, είναι σαν να είναι διαλυμένη η οξύτητα μέσα. Και γι' αυτό πολλοί γηνοπαραγωγοί δεν την αγαπάνε, γιατί θεωρούν ότι δεν μπορεί να δώσει εύκολα την ισορροπία που δίνει το Ξινόμαυρο ανάμεσα στις τανίνες και οξύτητα. Παρ' όλα αυτά, εγώ θεωρώ ότι άμα συνδυαστούν τρίγοι, δηλαδή ένας πρώιμος και ένας μεταγενέστερος, η Νεγκόσκα δίνει εξαιρετικά αποτελέσματα, γιατί έχει πάρα πολύ ωραία αρωματικά. Και επίσης έχει και αρκετό χρώμα. Οπότε στο blend με το Ξινόμαυρο είναι η ποικιλία που προσφέρει το χρώμα. Η πρόκληση για τη Νεγκόσκα είναι η καλλιέργεια, το αμπέλι, η δουλειά στο αμπέλι. Θα έλεγες κάτι τέτοιο? Δεν θα το έλεγα, γιατί η Νεγκόσκα, ειδικά σε σύγκριση με το Ξινόμαυρο, είναι πολύ πιο εύκολη ποικιλία. Είναι από αυτές που δεν τις φοβόμαστε καθόλου. Μόνο που έχει τόσο χοντρή φλούδα, ο βοτρύτης δεν θα μπει εύκολα. Μάλιστα. Το περισσότερο είναι το πώς θα βρεις έναν τρόπο να εξορροπήσεις την οξύτητα. Αυτό είναι το θέμα της Νεγκόσκας. Okay. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ, Κλώ, γι' αυτό. Είχα πολλές ερωτήσεις για να συζητήσουμε θέματα που αφορούν τις νέες τάσεις και ειδικά τα φυσικά κρασιά, τις φυσικές προσεγγίσεις. Πρόσφατα είδαμε ότι στη Γαλλία ψηφίστηκε μια νομοθεσία η οποία επιτέλους λέει τι είναι για αυτούς το φυσικό κρασί. Θα ήθελα την άποψή σου, θέλω να συζητήσουμε αυτό το κομμάτι, που είναι λίγο controversial. Γενικά, γιατί δεν έχει τον ορισμό. Τώρα, μάλλον θα υπάρχει ένας ορισμός. Μάλλον θα υπάρχει. Τουλάχιστον σε κάποιες χώρες, ελπίζω και στην Ελλάδα. Αρκετά είπα εγώ. το ράφο. Εσένα θέλουμε να ακούσουμε. Για μένα, αυτά τα κρασιά, είτε τα ονομάσουμε φυσικά, είτε τα ονομάσουμε ελάχιστης παρέμβασης, μπορούμε να τα ονομάσουμε όπως θέλουμε. Είναι μια ειδική κατηγορία που δεν είναι κάτι πολύ διαφορετικό από αυτό που έκανε ο παππούς μας παλιά, ας πούμε, αυτό που λένε όλοι. Με τη διαφορά, βέβαια, ότι τώρα το κάνουμε έχοντας γνώση χημίας. Οπότε δεν αφήνουμε τίποτα στην τύχη. Για μένα αυτά τα κρασιά έχουν εξαιρετικό ενδιαφέρον, διότι δεν κυνηγάνε την τελειότητα. Δεν προσπαθούν να είναι τέλεια, προσπαθούν να είναι αληθινά. Και για μένα αυτό που πάντα με μάγευε στο κρασί και μου άρεσε ήταν το ότι είναι ένα προϊόν που, πίνοντας ένα ποτήρι κρασί, μπορώ να καταλάβω τι κλιματικές συνθήκες είχε εκείνη την εποχή, πάνω κάτω ποιο ήταν το έδαφος, δηλαδή όλο αυτό το τερουάρ και την αυθεντικότητα
που θεωρώ ότι στα φυσικά κρασιά, κρασιά ελάχιστη παρέμβαση, οπωσδήποτε, όπως και να τα λέμε, αυτό μπορεί να είναι πολύ πιο εμφανές. Χωρίς παρόλα αυτά, ποτέ να θέλω να μειώσω το τι είναι τα τεχνικά κρασιά, ας πούμε, διότι και αυτά έχουν σαφώς τη θέση τους στην αγορά. Πάνω σε αυτά, εγώ, ας πούμε, που ο πατέρας μου κάνει τεχνικά κρασιά, εγώ πάτησα σε αυτά για να μπορέσω να κάνω στη συνέχεια τα φυσικά. Οπότε προφανώς δεν μειώνω τα υπόλοιπα. Απλά για μένα συγκεκριμένα θεωρώ ότι ακριβώς έτσι όπως αλλάζει ουσιαστικά και η αγορά και πηγαίνοντας περισσότερο σε καταναλωτές τύπου millennials που αυτό που ψάχνουν έχουν τελείως διαφορετική προσέγγιση του περιβάλλοντος και πολύ διαφορετικές καταναλωτικές συνθήκες και το ότι θέλουν να ξέρουν τι είναι αυτό που πίνουν και το τι έχει ακριβώς μέσα, νομίζω ότι πέρα από μόδα του κρασιού είναι κάτι που έχει και τη δυνατότητα να μείνει. Okay. Ποιο είναι το κομβικό σημείο για σένα, ναι, στις ελάχιστες παρεμβάσεις, δηλαδή πού το εντοπίζεις? Και βέβαια δεν μπορώ παρά να σε ρωτήσω, πώς διαχειρίζεσαι τα θειώδη? Για μένα είναι το κομβικό, το μόνο και αυτό που υπάρχει είναι το σταφύλι. Το σταφύλι. Ειδικά, γενικότερα στο κρασί θεωρώ ότι όλα ξεκινάνε και τελειώνουν στα μπέλια, αλλά στην περίπτωση των φυσικών αυτό είναι επί 100. Διότι που δεν θέλεις να κάνεις παρεμβάσεις για να αλλάξεις κάτι, σημαίνει ότι η πρώτη ύλη σου πρέπει να είναι τόσο καλή που σίγουρα θα σου εξασφαλίσει ότι η ζύμωση θα τελειώσει. Πρέπει να είναι top. Πρέπει να είναι top. Το οποίο σημαίνει, προφανώς δεν θα είναι όλες τις χρονιές top, έτσι. Ναι. Οπότε αυτό σημαίνει ότι σε δύσκολες χρονιές θα κάνεις πάρα πολύ καλή διαλογή. Ό,τι μπει μέσα στη δεξαμενή θα είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να υπάρξει. Οπότε εμείς έχουμε καταλήξει, ας πούμε, σε καλές χρονιές για την ίδια ποσότητα να κάνουμε 2 ώρες διαλογή και σε κακές να φτάνουμε στις 10 με 12 ώρες διαλογή. Που βέβαια και αυτό είναι μία παρέμβαση, να το πούμε, έτσι δεν είναι? Το ότι επιλέγεις είναι μία παρέμβαση. Είναι. Και γι' αυτό λέμε για κρασιά ελάχιστης παρέμβασης και όχι μηδενικής. Προφανώς και υπάρχει μία παρέμβαση. Κάνω το δικηγόρο του διαβόλου. Είμαι πάρα πολύ αυστηρός κατά βάση. Απλά προσπαθώ να κάνω λίγο το δικηγόρο αυτό το συγκεκριμένο. Για τα θειώδη. Πώς τα διαχειρίζεσαι? Εγώ θειώδη βάζω μόνο ένα μήνα πριν από την εμφιάλωση. Δεν βάζω καθόλου στο σταφύλι, δεν βάζω καθόλου κατά τη διάρκεια της ζύμωσης και μετά βάζω μια πολύ μικρή ποσότητα ένα μήνα πριν την εμφιάλωση, γιατί θέλω να ενσωματωθεί, δεν το κάνω ακριβώς πριν την εμφιάλωση. Και αυτό είναι περισσότερο διότι εξάγω. Και εξάγω πάρα πολύ μακριά. Τα κρασιά τα οποία πολλούνται από το εινοποιείο δεν έχουν καθόλου προσθήκη. Εμφιαλώνονται χωρίς να προσθήκη. Να το πω αλλιώς, δεν έχεις κάποιο πρόβλημα να θειώσεις ελάχιστα πριν την εμφιάλωση? Όχι, δεν έχω. Δεν έχω και μάλιστα θεωρώ ότι ως ένα βαθμό, αν είναι ελάχιστο όμως, έτσι, μπορεί να διατηρήσει το φρούτο. Αλλά τώρα μιλάμε για ποσότητες που θα φτάσουν 20 μιλιγραμμάρια ένα λίτρο ολικό. Τη στιγμή που στα βιολογικά το όριο είναι 140. Έχουμε μια ερώτηση. Να ορίσουμε λίγο τις παρεμβάσεις. Ποιες είναι για σένα οι ελάχιστες παρεμβάσεις? Φως, νερό, τηλέφωνο. Λοιπόν, ελάχιστη παρέμβαση για μένα είναι το ότι θα αποφασίσω από ποιο αμπελοτεμάχιο θα πάρω το σταφύλι. Ότι άμα ανάλογα με τη χρονιά μπορεί να αλλάξει το αμπελοτεμάχιο. Ότι θα κάνω οπωσδήποτε διαλογή. Από εκεί πέρα, εγώ βλέπω θερμοκρασίες. Δεν είναι ότι βάζω ψήξη, αλλά πολλές φορές κατεβάζω τους αμφορείς, ας πούμε, να τους έχω πάνω στον πάνω χώρο την οποία έχει πάρα πολύ ζέστη, θα τους κατεβάσω κάτω που θα έχει ψήξη. Ουσιαστικά αυτές είναι οι παρεμβάσεις που κάνω εγώ. Και τι θείωση ένα μήνα πριν από τη ζύμωση. Δεν κάνω κάτι άλλο. Μαρκετάρεις το natural? Το διαχειρίζεσαι μαρκετινίστικα? Ναι, δεν μπορώ να πω ότι δεν το διαχειρίζω μαρκετινίστικα, σαφώς. Γιατί δίνει μια... Πώς το διαχειρίζεσαι μαρκετινίστικα, τι κάνεις? Σε όλα τα post το γράφεις στην ετικέτα, το γράφεις στην ετικέτα δεν το γράφω έτσι. Εγώ νομίζω ότι πολύ καλά κάνεις και δεν το γράφεις. Αυτά δεν έτσι είναι για να γράφονται. Mm-mm. Η αυτό φιλοσοφία είναι... που έχει ο καθένας μας είναι η φιλοσοφία. Από πίσω γράφω ένα κείμενο που ο καθένας μπορεί να καταλάβει ότι αυτό το κρασί είναι λίγο διαφορετικό. Δηλαδή αντί να σου λέει μυρίζει αυτό και θα γευτείς αυτό και συνδύασέ το με αυτό, σου λέει μύρισέ το και δες εσύ τι μυρίζει και γεύσου το και συνδύασέ το με ό,τι αγαπάς περισσότερο. Και όταν θα το ανοίξει κάποιος, παραδείγματος χάρη, και θα δει ότι είναι θολό, θα καταλάβει ότι μιλάμε για κάτι διαφορετικό. Αλλά δεν γράφω φυσικό κρασί, διότι δεν θεωρώ ότι αυτό είναι το marketing αυτού του κρασιού. Okay. Θα κάνω, ας πούμε,
την μικρή παρατήρηση ότι άμα βρίζετε οποιοδήποτε sediment στο κρασί, θα είναι λόγω της φυσικής του φυσικού τρόπου παραγωγής. Ωραία. Χλόι, θα κάνω και μια τελευταία ερώτηση, γιατί ο χρόνος περνάει, είναι αμήλικτος ο χρόνος. Πώς βλέπεις το ελληνικό κρασί, όχι τα επόμενα 2, ούτε 3, ούτε 5 χρόνια, τα επόμενα 10 χρόνια, και πώς βλέπεις τη συνδρομή της νέας γενιάς, των οποίων στα 30, 32, κάτω από 30, σε αυτό το κομμάτι. Και να ετοιμάζεται ο Αργύρης ο Γερβασιλείου για να μπει στη σύνδεση αμέσως μετά. Εγώ θεωρώ ότι τα τελευταία 10 χρόνια έχουν γίνει εξαιρετικές προσπάθειες και το ελληνικό κρασί έχει ανέβει πάρα πολύ. Τα τελευταία 2 με 3 θα έλεγα ότι έχει αρχίσει να είναι μόδα. Μάλιστα. Δηλαδή θεωρώ ότι τώρα και για τα επόμενα 5 με 6 το ελληνικό κρασί έχει πάρα πολλές δυνατότητες και ανάλογα με το πώς θα το χειριστούμε μπορεί να πάει πάρα πολύ καλά. Στα επόμενα 10 χρόνια η πρόκληση είναι το αν όταν η μόδα περάσει το ελληνικό κρασί θα μπορέσει να μείνει εκεί που είναι. Και θεωρώ ότι εκεί μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ η νέα γενιά, διότι άμα κάτι χρειάζεται το κρασί στην Ελλάδα, για μένα προσωπικά, είναι το να μπορούμε να βγάλουμε προς τα έξω το ότι έχουμε πάρα πολύ μεγάλες διαφοροποιήσεις γεωγραφικές, κλιματικές. Και πάρα πολλοί κόσμοι πιστεύουν ότι όλοι μένουμε σε άσπρα σπίτια με μπλε παράθυρα ή σε νησιά και βλέπουμε τη θάλασσα. Και δεν μπορούμε να καταλάβουμε ότι είμαστε και μια χώρα που έχει και βουνά, έχει και πεδιάδες. Θεωρώ ότι εκεί είναι το μυστικό, το ότι η μικρή παραγωγή, η νέη παραγωγή, ή ακόμη και μεγάλη, θα πρέπει να αρχίσουμε να κάνουμε αυθεντικά κρασιά εξαιρετικής ποιότητας, να συνεχίσουμε να κάνουμε και να δείχνουμε όσο περισσότερο γίνεται όλες τις δυνατότητες της Ελλάδας και του ελληνικού κρασιού. Τέλεια. Χλώη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω ότι είχαμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Απάντησες σε όλα. Εύχομαι τα καλύτερα. Θα τα ξαναπούμε σύντομα. Καλή συνέχεια. Επίσης, γεια. Γεια σου, γεια.